Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε πάντα κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Και πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε για το σημερινό βίντεο. Μια κολοκύθα 13 εκατοστά, ένα αστάρι, το χρώμα Όσλο, το χρώμα Κοπενχάγη, το Aging Effect και ένα ριζόχαρτο. Βάφω πρώτα απ' όλα όλη την κολοκύθα με αστάρι. Το κάνω γιατί θέλω να κάνω ντεκουπάζ και το φόντο μου πρέπει να είναι λευκό και φωτεινό από κάτω. Θα μπορούσα βέβαια να βάψω και με κυμολία. Όμως σε αυτή την περίπτωση προτίμησα το αστάρι. Εφαρμόζω σε όλη την επιφάνεια και αφήνω να στεγνώσει. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει, ένα χέρι είναι αρκετό. Έχω επιλέξει το συγκεκριμένο ριζόχαρτο και θα κόψω κάποια κομμάτια από αυτό. Ο τρόπος που κόβω το ριζόχαρτο πάντα είναι με βρυγμένο πινέλο, για να είναι πολύ πιο εύκολη η ενσωμάτωση. Αν και εδώ δεν θα μου χρειαστεί. Η κολοκύθα μου έχει 5 καμπύλες, επομένως θα χρειαστώ 5 διαφορετικά κομμάτια. Και τώρα πάμε να κάνουμε ντεκουπάζ. Εφαρμόζουμε κόλλα πάνω στην επιφάνεια, τοποθετούμε το ριζόχαρτο, σκίζουμε σε ορισμένα σημεία γιατί έχει καμπύλη για να μην κάνει καμία ζάρα και εφαρμόζουμε πάλι κόλλα για ντεκουπάζ από πάνω. Σκίζω σε διάφορα σημεία όπως βλέπετε το ριζόχαρτο, εφαρμόζω κόλλα για ντεκουπάζ, τοποθετώ το ριζόχαρτο και ξανά κόλλα από πάνω. Και το αφήνω να στεγνώσει. Έχει στεγνώσει η κολοκύθα μου και είναι έτοιμη για το επόμενο βήμα. Πάμε να φτιάξουμε τη σκόνη. Ο τρόπος που χρησιμοποιούμε τη σκόνη είναι πάρα πολύ απλός. Ανακατεύουμε ένα μέρος σκόνης και ένα μέρος χρώμα κυμολίας. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά για να διαλυθεί η σκόνη μέσα στο χρώμα και με ένα χοντρό πινέλο, με γουρουνοπίνελο, με μικρά χτυπήματα εφαρμόζουμε αρκετή ποσότητα από το υλικό αυτό επάνω στην επιφάνεια. Όσο πλησιάζουμε όμως προς το ριζόχαρτο, προσπαθούμε η στρώση μας να είναι πιο λεπτή. Το σημαντικό σε αυτό το βήμα είναι να αφήσουμε το υλικό να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Έχει στεγνώσει εδώ όπως βλέπετε και τώρα θα χρησιμοποιήσω το Όσλο. Το Όσλο είναι ένα γκρι πολύ ανοιχτό χρώμα, γκρι του πάγου και το εφαρμόζω και αυτό με ένα πινέλο με χοντρή τρίχα γιατί θέλω να μου διαφανίζει σε ορισμένα σημεία, δεν θέλω τέλεια κάλυψη. Βάφω λοιπόν όπου έχω χρησιμοποιήσει το Aging Effect. Και πάλι το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και μετά με μια σπάτουλα ξύνω την επιφάνεια και όπου υπάρχουν εξογκώματα βλέπετε ότι εμφανίζεται το κάτω χρώμα. Οι κινήσεις που κάνω είναι πάρα πολύ γρήγορες και πολύ μικρές. Μπορείτε να ξύσετε όσο περισσότερο θέλετε ή όσο λιγότερο θέλετε.
κολοκύθα μας έχει αυτή τη μορφή αυτή τη στιγμή και για να την προστατέψω θα εφαρμόσω βερνίκι. Το συγκεκριμένο βερνίκι είναι σατινέ και πολύ εύκολο στην εφαρμογή του. Με ένα πινελάκι εφαρμόζεται επάνω στην επιφάνεια. Ένα χέρι είναι υπεραρκετό και το αφήνετε να στεγνώσει. Τώρα θα χρησιμοποιήσω την πάστα thick. Η πάστα thick περιέχει μέσα κόκκους, που σημαίνει ότι μπορώ άνετα να τη χρησιμοποιήσω σαν πάστα χιονιού. Εφαρμόζω λοιπόν με μια σπάτουλα σε ορισμένα σημεία ή όπου θέλετε εσείς και λόγω του ότι έχουμε και χριστουγεννιάτικη διάθεση θα χρησιμοποιήσω και λίγο γκλίτερ. Τοποθετώ λοιπόν την πάστα. Και πασπαλίζω με γκλίτερ. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά στο βίντεο, δυστυχώς, αλλά είναι αρκετό το γκλίτερ. Συμπληρώνω σε ορισμένα σημεία ακόμα. Το αφήνω να στεγνώσει και το τελευταίο μας βήμα είναι να στολίσουμε την κολοκύθα μας με ό,τι έχουμε στο σπίτι μας. Εγώ θα βάλω μερικά κουκουνάρια, μερικές μπαλίτσες. Και αφού φτιάξω μια σύνθεση που κατ' εμέ είναι ωραία, εφαρμόζω λίγη πάστα ακόμα επάνω στα κουκουνάρια, για να τα κάνω χιονισμένα κι αυτά. Και η κολοκύθα μας είναι έτοιμη. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!